Σίγουρα πολλοί από εμάς έχουν αναρωτηθεί στο παρελθόν ή και τώρα για το πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε έλξη. Πριν απαντηθεί όμως το συγκεκριμένο ερώτημα, είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε ποιες είναι αυτές οι συμπεριφορές οι οποίες κάνουν ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, ποιες είναι οι συμπεριφορές που διαλύουν την έλξη ή δεν τις επιτρέπουν από την αρχή να δημιουργηθεί. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για 7 συμπεριφορές που διαλύουν την έλξη. Πάμε! Πρώτη συμπεριφορά η οποία μειώνει την έλξη είναι ότι δεν λέμε ποτέ όχι. Όπως είναι ο Jim Carrey στην ταινία Yes Man που λέει στα πάντα ναι. Σε αυτή την περίπτωση βέβαια είναι καλό γιατί ο συγκεκριμένος άνθρωπος είναι συνέχεια κλεισμένος στο σπίτι και αρχίζει και λέει ναι για να αρχίζει να ζει νέες εμπειρίες. Αυτό είναι καλό, αυτό είναι μια χαρά. Ωστόσο δεν είμαστε σε ταινία και κυρίως δεν είμαστε ο Jim Carrey. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν κάτι δεν σου αρέσει, όταν με κάτι δεν συμφωνείς, μη λες ναι μόνο και μόνο για να κερδίσεις την αποδοχή ή μην τυχόν και εκνευρίσεις τη γυναίκα που σου αρέσει. Και προφανώς οι συγκεκριμένες συμπεριφορές και αυτοί και οι επόμενες που θα δούμε έχουν να κάνουν όχι μόνο με την πρώτη επικοινωνία αλλά και με το ξεκίνημα και τη συνέχεια οποιασδήποτε επαφής ή σχέσης πρόκειται να έχεις με τη γυναίκα. Όταν συνεχώς λες ναι, ενώ για παράδειγμα θα ήθελες να πεις όχι, θα ήθελες να εκφράσεις την άποψή σου, δεν είσαι αυθεντικός, δεν εκφράζεσαι αυθεντικά. Και το μεγαλύτερο μειονέκτημα που έχει όταν δεν είμαστε αυθεντικοί είναι ότι δεν εμπνέουμε εμπιστοσύνη. Και αυτός είναι ένας από τους κύριους λόγους για τους οποίους η έλξη μειώνεται. Φυσικά δεν λέμε να λες όχι άνευ λόγου. Δεν γίνεται δηλαδή μια στιγμή η γυναίκα να σε ρωτήσει: σ' αρέσει η τσάντα μου? Όχι. Είναι χάλια, είναι ότι χειρότερο έχω δει. Αλήθεια, πόσο σου έδωσαν για να την πάρεις? Θέλεις να πάμε σινεμά? Όχι. Σου άρεσε αυτό το φαγητό? Όχι. Δεν εννοούμε αυτό. Εννοούμε ότι όταν κάτι δεν σου αρέσει, το λες. Δεν κάνεις πράγματα που δεν σου αρέσουν όπως θα δούμε στη συνέχεια και κυρίως όταν θέλεις να εκφραστείς, το κάνεις. Πάμε να δούμε τις επόμενες. Η δεύτερη συμπεριφορά είναι πως είσαι δεδομένος. Οτιδήποτε και αν συμβεί, οποιαδήποτε και αν είναι η συμπεριφορά της γυναίκας, δεν πρόκειται ποτέ να πιέσει τις καταστάσεις γιατί φοβάσαι πως οποιαδήποτε συμπεριφορά έχεις, υπάρχει περίπτωση να μειώσει τις πιθανότητες σου με τη γυναίκα ή για παράδειγμα να μην γίνει κάτι ή να μην συνεχίζει να ασχολείται μαζί σου. Δεν εννοώ να προβάλλεις συνεχώς ότι ξέρεις κάτι, εγώ αυτός είμαι και άμα θέλεις. Όχι, τέτοιες συμπεριφορές για άλλη μια φορά προβάλλουν ανασφάλεια. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν θέτεις όρια και κριτήρια. Ότι άνευ ορίων, ότι άνευ κριτηρίων, οτιδήποτε κι αν κάνει η γυναίκα, δεν έχεις στο μυαλό σου τόσο τη συμπεριφορά της, το πώς σου συμπεριφέρεται και αν η συμπεριφορά της είναι ωραία απέναντί σου και σου αρέσει, αλλά έχεις πάρα πολύ στο μυαλό σου την ιδέα που έχει η γυναίκα για εσένα. Δηλαδή, τη μελλοντική σχέση. Τι χρειάζεται να κάνω για να μην καταστρέψω τις ελπίδες μου μαζί της. Αυτό τι επικοινωνεί? Επικοινωνεί ότι αυτόματα έχεις τοποθετήσει τον εαυτό σου σε μια θέση χαμηλότερης αξίας από τη γυναίκα και πάντα, ό,τι και να συμβεί, προσπαθείς να κάνεις κάτι για να τη φτάσεις, προσπαθείς να κάνεις κάτι για να κερδίσεις. Μην το κάνεις. Προφανώς έχεις μια αξία, προβάλλεις αυτή την αξία. Κάποιος ο οποίος μπαίνει στον κόσμο σου ή ξεκινάει να μπαίνει στην καθημερινότητά σου και στη ζωή σου, αρχίζει και κερδίζει και παίρνει από αυτή την αξία, όμως κάποια στιγμή θα αρχίζεις να επικοινωνείς ότι ξέρεις τι, θα ήθελα και εγώ να παίρνω κάποια πράγματα γιατί αυτά που προσφέρω έχουν αξία. Δίκαιο, απλό και αντρικό. Τρίτη συμπεριφορά, προσπαθείς να εντυπωσιάσεις. Δεν προσπαθούμε ποτέ να εντυπωσιάσουμε, πολύ απλά δεν το έχεις ανάγκη, φίλε. Είσαι αρκετός, είσαι μια χαρά και απλά προβάλλεις τον καλύτερό σου εαυτό, φυσικά όποτε θέλεις και όποτε μπορείς. Όταν προσπαθούμε να εντυπωσιάσουμε, δείχνουμε ότι ξεκινάμε από μια θέση ανασφάλειας, ότι ξεκινάμε από μια θέση, όπως ανέφερα, χαμηλότερης αξίας και προσπαθούμε ίσως να δείξουμε και κάτι το οποίο δεν είμαστε. Όταν προσπαθείς να εντυπωσιάσεις τη γυναίκα, της δείχνεις ότι ξέρεις τι, ό,τι και αν κάνεις εσύ είναι αρκετό, ό,τι και αν κάνω εγώ δεν είναι αρκετό, οπότε προσπαθώ ό,τι και αν γίνει να σε κερδίσω. Συνδυαζόμενο με το προηγούμενο, είμαι δεδομένος, γιατί φοβάμαι μη σε χάσω, γιατί δεν έχω αυτά που πιστεύω ότι θα έπρεπε να έχω και ταυτόχρονα προσπαθώ να σε εντυπωσιάσω με συγκεκριμένες κινήσεις, με συγκεκριμένες συμπεριφορές για να κερδίσω την αποδοχή σου, μπας και ασχοληθείς λιγάκι μαζί μου. Αυτό βέβαια επικοινωνεί στη γυναίκα ότι εσύ ο ίδιος τοποθετείς τον εαυτό σου σε μια θέση αδυναμίας, ότι εσύ ο ίδιος θεωρείς τον εαυτό σου αδύναμο, με αποτέλεσμα η έλξη να μειώνεται. Τέταρτη συμπεριφορά είναι πως διστάζεις να εκφράσεις ενδιαφέρον.
Πολλές φορές και στα σχόλια που μας κάνετε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και οι άνθρωποι οι οποίοι αναλαμβάνουμε έχουν ένα ερώτημα. Τελικά τα καλά παιδιά τερματίζουν τελευταία? Όχι, τα καλά παιδιά δεν τερματίζουν τελευταία. Είναι πάρα πολύ ωραίο να είσαι καλό παιδί και όπως λέω συχνά όμως, είναι ωραίο, είναι παραγωγικό και είναι και πρακτικό να είσαι καλό παιδί με όρους. Συνήθως ένα καλό παιδί φοβάται να εκφράσει το ενδιαφέρον του και να κάνει τα πράγματα πιο σεξουαλικά, πιο ερωτικά. Δηλαδή να δείξει στη γυναίκα ότι έτυχε που γνωριστήκαμε, αλλά δεν σε βλέπω μόνο φιλικά. Γι' αυτό και τις περισσότερες φορές, αν όχι σε όλες, συνήθως τα καλά παιδιά είναι που πέφτουν στη φιλική ζώνη. Πολύ απλά γιατί καθυστερούν να εκφράσουν το ενδιαφέρον τους. Είναι πολύ σημαντικό εσύ ο ίδιος να αποφασίζεις να ηγηθείς. Η ηγεσία σημαίνει ότι παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου και αρχίζεις και προβάλλεις ότι ξέρεις κάτι, με ενδιαφέρεις και θέλω να κινηθώ με συγκεκριμένα βήματα, γιατί είναι ένα κομμάτι του απλά και αντρικά που λέμε συχνά, ότι ναι μεν μου αρέσεις, αλλά θέλω να δω και αν σου αρέσω και εγώ. Και ο μόνος τρόπος για να καταλάβεις ότι αρέσεις στη γυναίκα είναι να της δείξεις ότι σου αρέσει και εσένα. Πάμε στο πέμπτο, το οποίο έκανα μία ανοίξη στο τέταρτο, και είναι η αναποφασιστικότητα. Όταν φοβάσαι να πάρεις αποφάσεις, και δεν μιλάμε μόνο στο να εκφράσεις τις προθέσεις σου, τότε η γυναίκα το αντιλαμβάνεται ως αδυναμία. Για παράδειγμα, έχετε βγει πρώτο ραντεβού, την κοιτάς και της λες πού λες να πάμε, σου λέει και εκείνη όπου θες. Της ξαναλες και εσύ. Α, αλήθεια, όπου θες εσύ. Σου ξαναλέει και εκείνη, όπου θες εσύ. Και μετά της Όχι. Κάνε μια πρόταση και πες, ξέρεις κάτι, λέω να πάμε εκεί. Είσαι στο πρώτο ραντεβού και θέλεις να συνεχίσετε. Ρώτα την, έχεις όρεξη να συνεχίσουμε? Λέω να κάνουμε αυτό. Λέω να συνεχίσουμε σε ένα άλλο μαγαζί. Πρότεινε κάτι. Δείξε ότι δεν φοβάσαι να αναλάβεις την ευθύνη. Πολλές φορές οι γυναίκες φοβούνται να αναλάβουν την ευθύνη, γιατί φοβούνται στην πραγματικότητα την κριτική που μπορεί ενδεχομένως να τους ασκηθεί μετά. Ανέλαβε την ευθύνη. Η ευθύνη της απόφασης θα βρίσκεται πάντα πάνω σου. Είναι πολύ σημαντικό να δείχνεις λοιπόν αποφασιστικότητα, γιατί είναι κάτι ελκυστικό. Όταν εσύ είσαι κάποιος ο οποίος αποφασίζει, δεν λέω αποφασίζουμε και διατάζουμε, όχι βέβαια. Η απόφαση σημαίνει ότι ξέρεις κάτι, την κατάλληλη στιγμή θα κάνεις μία πρόταση και δεν θα φοβηθείς να την στηρίξεις με πράξεις. Εκείνη τη στιγμή η γυναίκα θα ξέρει ότι έχει ένα αρσενικό που μπορεί να στηριχθεί πάνω του όταν έρθουν τα δύσκολα. Και αυτό είναι ελκυστικό. Έκτο, super sauce. Επενδύεις μόνο εσύ. Μόνο εσύ στέλνεις μήνυμα να βγείτε, μόνο εσύ ασχολείσαι, μόνο εσύ παίρνεις συνέχεια τηλέφωνο. Όχι φίλε, θα χρειαστεί και η γυναίκα να επενδύσει περισσότερο. Συγκεκριμένα στο κομμάτι της επένδυσης έχουμε πάρα πολλά σκέλη που μπορούμε να αναλύσουμε. Όμως τα δύο σημαντικότερα είναι ότι προσπαθείς κυρίως να την ικανοποιήσεις εσύ και δεν ζητάς και εσύ από τη γυναίκα να σε ικανοποιήσει με τον οποιονδήποτε τρόπο. Και το δεύτερο κομμάτι είναι ότι κάνεις πράγματα τα οποία δεν σου αρέσουν μόνο και μόνο για να δείξεις ότι είσαι καλός. Για παράδειγμα, κάθε λίγο και λιγάκι πηγαίνεις και την παίρνεις από τη δουλειά, ενώ για παράδειγμα δεν προλαβαίνεις. Ή μπορεί, δεν είναι κακό να πηγαίνεις να την παίρνεις που και που από τη δουλειά αν σε εξυπηρετεί, αλλά αν αλλάζεις όλο σου το πρόγραμμα, αν κάνεις όλη σου την καθημερινότητα χάλια και κουβάρι, μόνο και μόνο για να προσπαθήσεις να την ικανοποιήσεις, κάνοντας κάτι που δεν θέλεις, τότε για άλλη μια φορά δεν είναι αυθεντικό και η γυναίκα θα το αντιληφθεί ως αδυναμία. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ότι σου στέλνει 12 το βράδυ, επειδή το θυμήθηκε και σου λέει ξέρεις κάτι, τι λες, να βγούμε? Εκείνη τη στιγμή που είσαι εξαπλωμένος, είσαι κουρασμένος από τη δουλειά και ετοιμάζεσαι να ξυπνήσεις την επόμενη μέρα για να ξαναπάς στη δουλειά, λες δεν πειράζει, θα χάσω από τον ύπνο μου, αρχίζεις και ντύνεσαι. Εκείνη τη στιγμή δηλαδή είσαι πάντα διαθέσιμος. Είτε είσαι έτοιμος να θυσιάσεις τον δικό σου χρόνο, είσαι έτοιμος να θυσιάσεις τις δικές σου δραστηριότητες, μόνο και μόνο μην τυχόν και χάσεις την ευκαιρία, μην τυχόν και χάσεις αυτή τη μοναδική ευκαιρία. Όχι. Όταν επενδύεις είναι ωραίο. Είναι πολύ ξεχωριστό να επενδύεις σε έναν άνθρωπο που σου αρέσει, γιατί δείχνεις ότι έχεις να προσφέρεις κάποια αξία, αλλά είναι πολύ σημαντικό να επενδύει και ο άλλος άνθρωπος. Πάμε τώρα στο τελευταίο. Το έβδομο είναι ότι από την αρχή βλέπεις τη γυναίκα σαν να είναι η τέλεια μελλοντική σχέση. Δεν είναι κακό να είσαι ούτε αισιόδοξος, ούτε θετικός, ούτε να κάνεις που και που μελλοντικά θετικά σενάρια. Όμως, όταν μπαίνεις στη διαδικασία και ξεκινάς, είσαι στο ξεκίνημα, έχει περάσει 2-3 εβδομάδες, έχει περάσει 1-2 μήνες και αρχίζεις και μπαίνεις στη διαδικασία να σκέφτεσαι και να εξαδυνικεύεις τη συγκεκριμένη γυναίκα χωρίς να έχεις κάποια στοιχεία, τότε υπάρχει περίπτωση, και εδώ συνδέεται πάλι με το έκτο, να αρχίζεις να επενδύεις πάρα πολλά, να αρχίζεις να φαίνεσαι δεδομένος, πανεύκολα διαθέσιμος, γιατί έχεις θεωρήσει ήδη στο μυαλό σου ως στάνταρ ότι ξέρεις τι, η συγκεκριμένη γυναίκα θα είναι τέλεια στη σχέση. Για άλλη μια φορά εδώ
πας να καλύψεις μια ενδεχόμενη ανασφάλεια που μπορεί να έχεις, ότι ξέρεις κάτι. Αν δεν γίνει κάτι με αυτή τη γυναίκα, αν δεν γίνει κάτι πολύ καλό, πολύ ποιοτικό με τη συγκεκριμένη γυναίκα, τότε πού να μπω στη διαδικασία τώρα να βρω κάτι καινούριο, να ξεκινήσω κάτι καινούριο, να ξαναφλερτάρω. Δεν έχω και πολλές επιλογές. Αυτό όμως επικοινωνεί ανασφάλεια και πολλές φορές όσο περισσότερο προσπαθούμε να πείσουμε τον άλλον ότι αξίζουμε ή αξίζει να κάνει κάτι μαζί μας, λειτουργεί ανασταλτικά στο κομμάτι της έλξης. Γιατί δείχνουμε ότι ξέρεις κάτι, εγώ όχι μόνο δεν έχω επιλογές, αλλά επενδύω και σε κάποιον που ουσιαστικά δεν ξέρω και τόσο καλά. Εσύ όμως μην ανησυχείς, μπορείς να επενδύσεις πολύ καλά και πολύ εύκολα στο κανάλι μας κάνοντας subscribe και όπως λέμε και στην εκπομπή μας απλά και αντρικά, πάτα το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις όποτε βγαίνει ένα καινούριο απίστευτο βίντεο. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα συζητήσαμε για τις 7 συμπεριφορές που διαλύουν την έλξη. Να είσαι καλά!